Το DT το 200R αποτελεί ένα best seller για την Ελλάδα και ένα μηχανάκι το οποίο καθορίζει την παντοδυναμία μιας συγκεκριμένης εποχής των 80's από τη Yamaha. Ας μπούμε λίγο στην εποχή του. Η Yamaha κατά τη δεκαετία του 80 ξεκινάει και παρουσιάζει περίεργα πράγματα. VMAX 1200, XT5.5, το Hizita, το 550, κάνει δηλαδή πειραματισμούς με μοτοσικλέτες διαφορετικές. Εισάγει δηλαδή 4 βαλβίδες, εισάγει άλλες αναρτήσεις, προσπαθεί, κάνει δηλαδή πολλά πράγματα. Είναι μια εποχή που η Yamaha προσπαθεί να δημιουργήσει. Βέβαια, εκείνη την εποχή δεν τις πάνε τα πράγματα και πολύ καλά. Δηλαδή, σε όλες τις περιπτώσεις βέβαια, γιατί κάποιες πήγαν πολύ καλά. Η VMAX ακόμα θεωρείται μοτοσικλέτα ονείροξη. Το Hizita το 5.5 που είναι ο πρόγονος της VMAX αντίθετα, είχε τα θεματάκια του με τα ηλεκτρολογικά, που ήταν πολύ κλασικά τα ηλεκτρολογικά προβλήματα στη Yamaha, και φυσικά είχε και τα προβληματάκια του με τα καρμπιλατέρ, ενώ ήταν διαστημικό σε τεχνολογία. Ταυτόχρονα προσπαθούσε να βάλει κατά τη δεκαετία του 80 στην αρχή και την υδρόψυκτη στα DT. Λοιπόν, το πράγμα το πάλευε από εδώ, το πάλευε από εκεί, ανακάτευε την τράπουλα και τελικά κάποια στιγμή το 1987 αρχίζει να μας παρουσιάζει μοτοσικλέτες, ένα σετ με μοτοσικλέτες διαστημικό. Δηλαδή έρχονται καταρρυπάς έρχονται οι μηχανές από την Yamaha, εμφανίζεται το FZR το 1000, τρελό μηχανάκι, το FZR το 1000, πενταβάλβιδο τότε. Είχε προϋπάρξει το πενταβάλβιδος κινητήρα στα FS, αλλά δεν είχε γίνει ακόμα ονείροξη. Ήτανε ακόμα στο επίπεδο του wow. Έρχονται λοιπόν τα FZR τα χιλιάρια, έρχονται τα TAF τα 125 και τα TAF τα 250, αυτό το καταπληκτικό δίχρονο μηχανάκι. Έρχεται εκτός των άλλων και ένα μηχανάκι που θύμιζε πάρα πολύ τα αγωνιστικά UZ, το DT125R. Το DT125R ήταν νοθρό, 125 κυβικά, αν και καθόλου τα άλλα ήταν και αυτό μία ονείροξη. Δεν άργησε λοιπόν η Yamaha μέσα σε αυτόν τον παροξισμό με τις φανταστικές μοτοσικλέτες που μας έδινε ταυτόχρονα, και επίσης μην ξεχνάμε ότι η ομάδα με τον Eddie Lawson έτρεκε στο παγκόσμιο πρωτάθλημα με αρχηγό του team τον Kenny Roberts, δηλαδή έπαιζε μπάλα πολύ σκληρά και στο παγκόσμιο πρωτάθλημα ταχύτητας η Yamaha, δηλαδή ήταν μια εταιρεία που εκείνη τη σεζόν μετρούσε πολύ. Μετρούσε πολύ. Έτσι λοιπόν θα μιλήσουμε για το μηχανάκι που μας ήρθε στο τέλος αυτής της εποχής, το DT200R. Αυτή η επιλογή ήταν μια πάρα πολύ καλή μοτοσικλέτα για την εποχή της. Φυσικά τα χρώματα που κυκλοφορούσε δεν ήταν αυτό. Αυτό είναι ναι μεν το κανονικό κουστούμι, αλλά είναι οι επιλογές οι χρωματικές κάπως μοντερνισμένες από τον ιδιοκτήτη. Και καλά έκανε, ο άνθρωπος το έφτιαξε, το έκανε όπως γούσταρε. Η πραγματικότητα είναι ότι το DT υπήρχε στην χρωματική επιλογή κυρίως άσπρο με κόκκινο το αυτοκόλλητο αυτό εδώ πέρα.
έτσι, και υπήρχε και εν συνεχεία σε δύο πιο δυσπρόσιτες επιλογές, ήταν δηλαδή δύσκολο να τα βρεις. Η μία εξαιρετικά δύσκολη ήταν το μαύρο με τα κίτρινα αυτοκόλλητα και το άλλο που χοντρά ψηλά μπορούσες να το βρεις ήταν το γαλάζιο, σε αυτό το χρώμα όλο το μηχανάκι δηλαδή, με κίτρινα αυτοκόλλητα, δηλαδή τα αγωνιστικά χρώματα της Yamaha εκείνη την εποχή. Η μοτοσυκλέτα ήταν μια πάρα πολύ ελαφρύ μοτοσυκλέτα που έκανε για τα πάντα. Φυσικά εκείνη την εποχή τα ψευτοεντούρο, μόνο ψευτοεντούρο δεν ήταν, δηλαδή συγκριτικά σήμερα με οποιοδήποτε ψευτοεντούρο, είτε λέγεται CRL, είτε λέγεται KLX, είτε ό,τι και να λέγεται, αυτό είναι 10 φορές πιο γρήγορο. Δεν τίθεται καμία αμφιβολία σε αυτό. Ένας αναβάτης πάνω σε αυτό θα πάει 10 φορές πιο γρήγορα. Λοιπόν, αλλά εκείνη την εποχή ήταν αυτή η κουλτούρα. Δηλαδή, όταν λέγαμε ψευτοεντούρο, εννοούσαμε ένα εντούρο, ένα playbike για την ακρίβεια, όχι ένα αυστηρό εντούρο. Ένα playbike το οποίο είχε ένα εξοπλισμό για να κυκλοφοράει στον δρόμο και να βγάζει πινακίδες. Τόσο απλά. Και μια και λέμε εξοπλισμό. Να πούμε εδώ πέρα ότι πέρα από τα χρώματα, το μηχανάκι εδώ πέρα έχει λάθος πατητήρα. Κανονικά έχει τριγωνικό πατητήρα. Δεν έχει αυτόν φυσικά. Οι πατητήρες του κανονικά είναι μαύροι, έχει άλλα flash. Αλλά σε γενικές γραμμές το μηχανάκι είναι πολύ εντάξει και πολύ super. Λοιπόν, η μοτοσυκλέτα επέτρεπε λοιπόν μικρά ταξίδια. Εγώ θυμάμαι το δικό μου DT έκανα ταξίδια, ταξιδάκια μικρά, βολτίτσες, δηλαδή 400-500 χιλιόμετρα, τέτοια πράγματα. Μην φανταστείτε δηλαδή και 3.000 χιλιόμετρα τη μέρα. Με ένα ή δύο άτομα, χωρούσαν δύο άνθρωποι στη σέλα, ειδικά εκείνη την εποχή που ήμασταν πιο μαζεμένοι του νεαρού της ηλικίας, και πήγαινε άνετα 100-110 χιλιόμετρα, έχοντας και πολύ γκάζι ακόμα στην εθνική οδό. Λοιπόν, φυσικά με το ίδιο μηχανάκι που κάναμε τις βόλτες, με το ίδιο μηχανάκι τρέχαμε και τους αγώνες. Έτσι, μοτοκρός λαστιχάκια και το μηχανάκι ήταν έτοιμο. Τώρα αν ήθελες και κάτι παραπάνω, ένα ελαττήριο μπρος, ένα ελαττήριο πίσω, έκανες τη δουλειά σου άνετα και απροβλημάτιστα. Χτυπούσε πρωταθλήματα το μηχανάκι και ήταν πολύ πιο γρήγορο από τα μόλις επόμενα playbikes. Δηλαδή, αν έπαιρνες ένα XR500 που ήταν των μέσων της δεκαετίας του 80, όχι ένα 600 που είναι της εποχής, ένα 500 που είναι λίγο παλιότερο, το DT προφανώς πήγαινε πολύ δυνατότερα, πολύ γρηγορότερα στα χώματα από ό,τι πήγαινε το XR. Θα μου πεις, εκείνη την εποχή και το XR ήταν ουσιαστικά ένα εντουράκι, δεν ήταν δηλαδή τώρα και Husqvarna 510. Εντάξει, αλλά μιλάμε σχετικά με αυτά τα μηχανάκια. Φανταστείτε, ένα πράγμα που θα σας πω εδώ πέρα είναι ότι αυτό το μηχανάκι βγάζει κοντά 34 άλογα, ενώ το αντίστοιχο playbike της εποχής στον ίδιο κυβισμό της Yamaha, το IT το 200 δηλαδή, έβγαζε 26,6 άλογα. Ταυτόχρονα ήταν αερόψυχτο και ταυτόχρονα είχε ταμπούρο πίσω. Φανταστείτε λοιπόν ότι αυτό και το IT κυκλοφορούσαν μαζί. Μπορούσες να πας στη Yamaha να αγοράσεις το ένα ή το άλλο. Το καταλαβαίνετε? Ήταν πολύ μπροστά. Αυτό ήταν ένα UZ. Ήταν μάλλον ένα ψευτοεντούρο που το βάψανε UZ. Είναι ίδιο με το UZ του 87 οπτικά. Ωραία. Ο ανταγωνισμός θα αργήσει πάρα πολύ να του επιτεθεί, γιατί τα πρώτα δειλά βήματα, κάτι TSR, κάτι τέτοια δεν. Έπρεπε να έρθει η εποχή των KDX το 89, δηλαδή ένα χρόνο ουσιαστικά μετά, να παρουσιαστούν τα KDX τα 200, τα οποία εντάξει ήταν πολύ πιο καθαρά από αυτό, ήταν πολύ πιο ξερά, ήταν πολύ καλύτερες αναρτήσεις, όχι πολύ, το πολύ είναι λίγο υπερβολικό, ήταν τόσο καλύτερο όσο έπρεπε για να πάρει την θέση του DT στην αγορά, αλλά όχι αντίστοιχα και στο δρόμο. Διότι αν ο άλλος ήθελε να κάνει στο δρόμο βόλτες και να κάνει σούζες, το DT τον εξυπηρετούσε καλύτερα από ένα πολύ πιο χωματερό KDX 200. Αυτά λοιπόν όσο αφορά αυτήν τη μοτοσυκλέτα που την αγαπήσαμε, την αγαπάμε και είμαι σίγουρος ότι πολλών στοιχιώνει τα όνειρά τους. Λοιπόν παιδιά, προσέξτε τώρα εδώ πέρα τι γίνεται. Η διαφοροποίηση από αυτό το μοντέλο με το προηγούμενο το LC, εκτός φυσικά από το ύψος, το προφανές, είναι ότι εδώ πέρα έχουμε δύο ψυγεία. Ταυτόχρονα ο κινητήρας είναι
παρόμοιος. Δηλαδή έχουμε ένα δίχρονο υδρόψυχτο 195 κυβικά, ο οποίος παράγει 33 άλογα στις 8.500 τροφές, νούμερο πάρα πολύ μεγάλο για την εποχή. Φανταστείτε ότι ναι μεν εκείνη την εποχή 43-44 άλογα βγάζαν τα 600, αλλά ακριβώς ένα κλικ πίσω βγάζαν τα 600 τα τετράχρονα, βγάζαν 35, 36, 37 άλογα. Εκεί που βγάζει δηλαδή και το 65,5. Άρα είμαστε πολύ κοντά στα άλογά του. Είναι αρκετά δυνατό για την εποχή. Φυσικά δεν ισχύει το ίδιο για τα NM, που ως δίχρονο έχει λιγότερα, εκείνη 23,5 τα NM σε 7.500 τροφές. Το μηχανάκι είναι μόλις 108 κιλά, έτσι, και προσέξτε εδώ πέρα τι γίνεται. Επειδή τα δίχρονα το πρόβλημά τους είναι ότι η βενζίνη, όλο το καύσιμο, ο αέρας, η βενζίνη, το λάδι μπαίνουν μέσα και φεύγουν άκαυτα, δηλαδή δεν τα χειρίζεται το μηχανάκι ώστε να αποδώσει άλογα. Έχουμε τα εξής δύο τρίκ. Έχουμε τη βαλβίδα RIT εδώ πέρα, είναι αυτή που βλέπετε μπροστά από το καρμπιλατέρ, η οποία είναι μια βαλβίδα με δύο φτερά έτσι, όπου το καύσιμο μπαίνει μέσα, περνάει από το RIT, αλλά το RIT κλείνει μετά και δεν αφήνει το καύσιμο να γυρίσει πίσω στο καρμπιλατέρ. Έτσι καλύπτουμε την είσοδο του καύσιμου. Στην έξοδο του καύσιμου έχουμε αυτό εδώ πέρα το συστηματάκι, το οποίο είναι το Yamaha Power Valve System, το οποίο προσπαθεί και αυτό με τη σειρά του να κρατήσει το καύσιμο μέσα στον κινητήρα, ώστε να κάψει δυνατόν παραπάνω καύσιμο και να έχει καλύτερη παροχή όσο αφορά τη δύναμη. Φυσικά τυπικά στα δίχρονα υπάρχει φούσκα, ο θάλαμος διαστολής, ο οποίος και αυτός περιστρέφει κάπως το καύσιμο και το ξαναγυρνάει πίσω. Αυτά λοιπόν όσο αφορά αυτόν τον δημοφιλέστατο κινητήρα της Yamaha. Να δούμε λίγο την ιστορία των DT. Η Yamaha από την αρχή που ξεκίνησε την καριέρα της σαν εταιρεία προσπάθησε πάρα πολύ στο χώμα. Και δεν είναι τυχαίο ότι ουσιαστικά καθιερώθηκε σαν φίρμα όταν το XT το 500 έφερε τις δύο πρώτες νίκες στο Paris Dakar. Αυτή ήταν και η πιο κομβική στιγμή της ιστορίας της Yamaha. Πάμε όμως τώρα στα δίχρονα της Yamaha, τα οποία και αυτά ξεκινάνε πολύ νωρίς. Διότι το 1966 μία από τις πρώτες μοτοσυκλέτες που μας παρουσιάζει η Yamaha είναι το DT1. Ένα δίχρονο μηχανάκι ψευτοεντούρο, στο οποίο πιστεύει η Yamaha, το οποίο πουλάει αρκετά και θα το εξελίξει στο 1974 στο DT125α. Το DT125α είναι μία από τις πιο όμορφες μοτοσυκλέτες που έχω δει στη ζωή μου. Αυτό το μηχανάκι υπήρχε εν αυθονία στην Ελλάδα, γιατί κατά τη δεκαετία του 80 και στα τέλη της δεκαετίας του 80 το πουλούσε σαν στόκ η Yamaha για το τίποτα, δηλαδή κάτι σε σημερινά λεφτά το πουλούσε για 1,5 χιλιάρικο ας πούμε, καινούριο. Και ήταν ένα μηχανάκι πάρα πολύ όμορφο. Ήταν βυσσινή το τεπόζιτο με φυτίλια χρυσά, δύο αναρτήσεις πίσω και φυσικά παντού νίκελ. Ήταν ένα μηχανάκι πάρα πολύ ωραίο και εκείνη την εποχή που δούλευα και στα νοικιάρικα τα μηχανάκια είχαν πάρει πάρα πολλά τέτοια DT, αλλά και ένα άλλο στόκ μηχανάκι που δίνει η Yamaha, παλιό DT, το DT το 175 που ήταν πιο μοντερνισμένο ας το πούμε. Είχαμε πάρει πάρα πολλά και βγαίναν στο νίκη. Πολύ αξιόπιστα, θα μου πεις αερόψυκτο, δίχρονο, 125 την απάθη, γενικά ένα πάρα πολύ ωραίο μηχανάκι. Το 1978 στο DT125 MX η Yamaha θα βάλει για πρώτη φορά τη μονοσόκ ανάρτηση. Η μονοσόκ ανάρτηση είναι μια τυπική ανάρτηση που χρησιμοποίησε στα 65,5, στα 62,5, στα XZ, στα XJ. Είναι μια ανάρτηση η οποία συνέγγιζε από τη ραχοκοκαλιά το αμορτισέρ και έκανε ένα δέλτα ψαλίδι πίσω. Ήταν μια ανάρτηση που προϋπήρχε στις Vincent με δύο αμορτισέρ και η Yamaha προσπαθούσε να την κάνει με ένα αμορτισέρ κατά μήκος του σκελετού. Όμως ήταν μια πρόοδος. Είχαμε φύγει δηλαδή από τις δύο αναρτήσεις πίσω και είχαμε πάει στη μία ανάρτηση. Το 1982, συνεχίζοντας να πιστεύει στο DT125 η Yamaha, το μεταλλάσσει και από αερόψυχτο το κάνει υδρόψυχτο. Έτσι λοιπόν βλέπετε καμιά φορά και κυκλοφορούν ακόμα κάτι ντιτάκια τα οποία έχουν κάτι πολύ μικρά ψυγιάκια στο πλάι, ξέρετε, DT125 απλά. Στο 1984 θα μας δώσει το DT το 125, το οποίο έχει και την παροβαλβίδα της πάνω, έχει δηλαδή και το UPVS, είναι και υδρόψυχτο και επίσης αρχίζει σε κάποιες εκδόσεις λίγο πιο ακριβές να έχει και δισκοφρενάκι μπροστά.
Αυτό το μηχανάκι θα το κρατήσει καιρό. Θα το κάνει και 200. Θα υπάρξει η ίδια μοτοσυκλέτα και σε 200 κυβικά. Το 1988 θα μας παρουσιάσει το DT 125R, όπου επί της ουσίας είναι οπτικά ένα UZ, δεν έχει τον ίδιο σκέλετο και αυτά, αλλά οπτικά όπως το βλέπει ο αγοραστής, βλέπει ένα UZ του 1987, άσπρο κόκκινο, το οποίο έχει φώτα, κολοφάναρα κλπ. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι δεν ενθουσιαζόταν ο κόσμος με τις επιδόσεις του κινητήρα των 125 κυβικών, αλλά αυτό δεν ενοχλούσε και πολύ. Πολλά πράγματα μπορούσαν να συμβούν και πολλά πράγματα μπορούσαν να γίνουν σχετικά με το πώς θα έκανες αυτό το μηχανάκι να πάει λίγο πιο ζωντανά. Τελικά, το μηχανάκι αυτό δεν πουλήθηκε μόνο από τη Yamaha, πουλήθηκε και από άλλες εταιρείες. Αυτός ο κινητήρας και αυτό το μηχανάκι βάφτηκε KTM, βάφτηκε Husqvarna, βάφτηκε ό,τι μπορείτε να φανταστείτε και πουλήθηκε. Και ταυτόχρονα πουλιόταν και μέχρι πρόσφατα. Έτσι, έκανε μια καριέρα 30 χρόνια αυτό το 125 της Yamaha. Επίσης να πούμε ότι και τα παλαιότερα, τα αερόψυχτα 125 και 175 της Yamaha DT, σε κάποιες χώρες, ειδικά στην Νότια Αμερική, υπάρχουν ακόμα καινούρια. Βγαίνουν ακόμα καινούρια. Δηλαδή η οικογένεια DT είναι τα πιο πουλημένα μηχανάκια ίσως της Yamaha. Το λέω αυθαίρετα, αλλά παρακολουθώντας την γενική σκηνή του τι πουλάει η Yamaha, πουλάει ακόμα τρελά DT, ακόμα και τα αερόψυχτα. Λοιπόν, η τελευταία μετάλλαξη του DT του 125 ήταν το 2004 που έγινε DT 125X. Το 1989 ήρθε στη ζωή μας αυτό εδώ το μηχανάκι ως DT 200R, ενώ το 1991 μεταλλάχθη σε DT 200WR, όπου ουσιαστικά ήταν ο ίδιος κινητήρας με ανάποδο πυρούνι μπροστά και έμοιαζε πάρα πολύ με το αγωνιστικό WR το 2.5. Η διαφοροποίηση ήταν ότι αντί να είναι άσπρο μπλε όπως ήταν το αγωνιστικό WR 2.5, και το WR το 200 το οποίο συνυπήρχε βέβαια το απλό, αυτό ήταν DT 200WR και ήταν άσπρο ροζαλί. Το είχε και η Γεωργία μας. Η Γεωργία μας το είχε και το έζησε. Τα πράγματα όμως είχαν δυσκολέψει πάρα πολύ. Είχε έρθει και ο σημαντικότερος ανταγωνιστής του DT, το KDX, σε δύο εκδόσεις, το R και το SR. Το R ήταν η αγωνιστική έκδοση, δηλαδή είχε μόνο ένα δωμετράκι. Έχω κάνει πάρα πολλούς αγώνες με τέτοιο, έχω κερδίσει πρωτάθλημα με τέτοιο. Και το άλλο ήταν το KDX το 200 το SR, το οποίο ήταν αντίστοιχα ψευτοεντούρο όπως είναι το DT. Δεν έχουμε πάει ακόμα στα KDX 250 και 125, τα αφήνουμε στην άκρη αυτά. Λοιπόν, και φυσικά έχουμε αφήσει προπολούς στην άκρη τα KMX 125 και 200, τα οποία ήταν ανταγωνιστικά με τα προηγούμενα DT, αντίστοιχα 125 και 200. Η ιστορία λοιπόν μετά το DT το 200 το WR συνεχίζει στην τελευταία εικόνα του μεγάλου DT, αυτή η οποία λεγόταν DT 230 Lanza. Ένα μηχανάκι που δεν ήξερε ακριβώς τι ήθελε, δεν ήξερε αν είναι motard, αν είναι ψευτοεντούρο, αν είναι, τέλος πάντων ήταν τα πράγματα που είχαν γίνει εκείνη την εποχή κάπως έτσι. Αξίζει να σημειώσουμε ότι πέρα από τον ευρωπαϊκό ανταγωνισμό που αναφέρουν, πέρα από τον ιαπωνικό ανταγωνισμό που αναφέρουμε, δηλαδή τα KDX, τα KMX, τα TSR, όλα αυτά τα μηχανάκια, υπάρχει και ο ανταγωνισμός από την Ευρώπη. Δεν είναι δηλαδή μόνο το CRE και ξέρω εγώ τι, είναι και ο ανταγωνισμός από την Ευρώπη, ο οποίος έχει 125 κυβικά με σχεδόν 30 άλογα, κατά κανόνα 125 κυβικά με εξαιρέσεις. Παραδείγματος χάρη που έχουν τον Gajiva, το Elephant, το 200. Αλλά με εξαιρέσεις, τα δυνατά μηχανάκια των Ευρωπαίων είναι τα 125 κυβικά. Gajiva W8, Aprilia RX, RC, εξαιρετικά μηχανάκια, σχεδόν καθαρό enduro και αυτά, και αποτελούν τον καθόλου ευκαταφρόνητο ευρωπαϊκό ανταγωνισμό εναντίον των DT, των WR, και γενικά παίζουν το παιχνίδι των 2 χρόνων στο χώμα της δεκαετίας του 80. Αυτό ήταν το Garage Episode με τον Ιωάννη και τη Γεωργία και το DT 200. Το Yamaha, πολύ ωραίο μηχανάκι, και πηγαίνετε δείτε και τα άλλα μας βίντεο, καταπληκτικά είναι όλα, πηγαίνετε, θα με θυμηθείτε. Λοιπόν παιδιά, αν θέλετε να δείτε παραπάνω πράγματα για το συγκεκριμένο, για το DT το 200, υπάρχει το αγγλόφωνο βίντεο με φυσικά ελληνικούς υπότιτλους που μπορείτε να το δείτε, και θέλω να μου πείτε αν σας αρέσει να βλέπετε τέτοια βίντεο με ιστορικό χαρακτήρα.
Ευχαριστούμε που μας είδατε.